Πιστεύω ότι ο λόγος που ξεκίνησε αυτή η μεγάλη αγάπη με το αντικείμενο είναι ότι α, έτυχε όταν γεννήθηκα να έμενα δίπλα από τα υπνοτήρια στον Αγιάννη το Ρέντι, ξέρετε που είναι, σχεδόν μέσα στις γραμμές. Το χωριό το οποίο καταγόμουν είχε τρένο, πολλοί συγγενείς δούλευαν στο τρένο και μεγαλώνοντας σε ένα τέτοιο περιβάλλον, μάλλον από εκεί έγινε αναπόσπαστο κομμάτι του εαυτού μου. Εφόσον ανέφερα και τον τόπο καταγωγής μου, να σας πω για μια ιστορία που έλαβε χώρα στη στάση του χωριού μου, στο Μάναρι. Μαρακαδίας, ως γνωστόν, φέρει και έχει την μεγαλύτερη πέτρινη γέφυρα στην Ελλάδα. Λοιπόν, εκεί το 1967 το Παλιγενεσία Εξπρές, χρησιμοποιόταν ώρα Εξπρές, η υπερταχεία λοιπόν που συνέδεε τον Πειραιά με την Καλαμάτα, σε χρόνο ρεκόρ τότε, που γινόταν με αυτοκινητάμαξα τύπου Έσλιγκεν, Mercedes όπως το λέγανε φιλικά και το λέμε ακόμα στη Οδρομική. Η τρίδημη αυτή αυτοκινητάμαξα, μια ρημούλκα, εκτελούσε το δρομολόγιο Πειραιάς Καλαμάτα. Και επειδή είχε καθυστερήσει λιγάκι, είχε αναπτύξει μια ταχύτητα λιγάκι παραπάνω από όσο πήγαινε συνήθως. Και κάτι η κατάσταση της γραμμής μου, και είναι πολύ ωραίο το κομμάτι, καμπύλες, κάπου η ρημούλκα κλώτσισε, σκαμπανεβάσματα και εκτροχιάστηκε. Βγαίνοντας από την τρατσέρα, χτύπησε ελαφρώς στο πλάι της τρατσέρας, την έξισε, γύρισε σχεδόν στο πλάι. Το προσωπικό αντιλήφθηκε ότι το μεγάλο αυτό πρόβλημα, γιατί πλησιάζαμε σε μια γέφυρα αρκετά ψηλή. Ο μηχανισμός σταμάτησε την αυτοκινητάμαξα, κατάφερε μακαρία απέντηση, αλλά ήρθε η ρημούλκα, χτύπησε το κάγκελο της γέφυρας και έγειρε πάνω σε αυτό το κάγκελο. Και εκεί σταμάτησε. Στον αέρα σχεδόν το έσλιγγεν πάνω στη γέφυρα και η ρημούλκα μεταξύ κενού, καγκέλου και παλάστου. Το προσωπικό και οι υπόλοιποι επιβάτες από την αυτοκινητάμαξα βοήθησαν τους επιβάτες να κατέβουν, αφήσαν τα πράγματά τους μέσα. Ο στασιάρχης έφυγε τρέχοντας στο χωριό, το οποίο απέχει γύρω στα 2 χιλιόμετρα και νηφωνιά κιόλας, χτύπησε τις καμπάνες, μαζεύτηκε το χωριό όλο τρέχοντας με ζώα και ό,τι είχαν μπροστά τους, πήγαν εκεί και δέσανε με τριχές, κάτι χοντρά σκηνιά, ξέρετε τι είναι, τη ρημούλκα από μια μεγάλη ακακία που βρίσκεται ακριβώς δίπλα στη στάση, όπου έμεινε κρεμασμένη εκεί για σχεδόν 24 ώρες. Μέσα και την επόμενη μέρα κατάφεραν να έρθουν συνεργεία με γερανό, γιατί είναι ιδιαίτερα δύσβατη περιοχή, και να αποκαταστήσουν την κυκλοφορία μετά από 2 μέρες περίπου. Τους πήρε και άλλη μια μέρα. Η ακακία υπάρχει ακόμα, αν και μια πέρασμα πυρκαγιάς πρόσφατα δεν της αφήνει και πολλά περιθώρια ζωής πλέον, η μισή δηλαδή βρίσκεται. Αλλά έχει μείνει το κάγκελο γυρτό από τότε. Δηλαδή αν περάσετε από τη γέφυρα στο Μάναρι, ακόμα και με την ανακαίνιση της γραμμής, θα δείτε το κάγκελο στην αρχή της που είναι πλαγιασμένο.